Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο μικρής διάρκειας. Στα μαθήματα αυτά θα σας διδάξω λέξεις ή φράσεις που θα σας βοηθήσουν να βελτιωθείτε στα ελληνικά τις μέρες που δεν έχετε χρόνο για διάβασμα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με μία φράση και μία λέξη που έχουν την ίδια σημασία στα αγγλικά. To miss. Λοιπόν, χρησιμοποιούμε τη φράση «μου λείπει» όταν νοσταλγούμε ένα πρόσωπο, μία κατάσταση, μία συνήθεια, ένα φαγητό, μία πόλη κτλ. Για παράδειγμα, όταν είμαι στην Ελλάδα, μου λείπει το Λονδίνο. Και το αντίθετο φυσικά. Όταν είμαι στο Λονδίνο, μου λείπει η Ελλάδα. Η φράση «μου λείπει» έχει σχέση με το συναίσθημα της νοσταλγίας και ακολουθείται πάντα από ονομαστική. Λέμε δηλαδή «μου λείπει ο αδερφός μου», όχι «μου λείπει τον αδερφό μου» ή «μου λείπει η γιαγιά μου», όχι «μου λείπει τη γιαγιά μου». Τώρα, αν αυτό που μας λείπει είναι στον πληθυντικό, δηλαδή είναι πολλά πράγματα, πολλοί άνθρωποι κτλ., τότε αντί να πούμε «μου λείπει», λέμε «μου λείπουν». Για παράδειγμα, μου λείπουν οι γονείς μου, γιατί είναι δύο. Γενικά, ο τρόπος που λειτουργεί η φράση «μου λείπει» μοιάζει πολύ με τον τρόπο που λειτουργεί η φράση «μου αρέσει». Τώρα, αν δεν ήσουν στην ώρα σου και δεν πρόλαβες το λεωφορείο, τότε θα χρησιμοποιήσεις τη λέξη «χάνω». Άργησα να ετοιμαστώ και έχασα το λεωφορείο. Έτσι κάποιος μπορεί να χάσει το λεωφορείο ή το τρένο, αλλά και μία σημαντική ευκαιρία. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!